Hi, thank you for accepting our invitation, or that you are going to accept our invitation, you know, anyway. Please come, or else. I'm so happy that you are going to accept my invitation, because... Yes. Ωραία, ναι, δεν καταλαβαίνεις, δεν θέλετε στο κάμεντι τους. Στο κάμεντι. Γιατί μπλέκετε σαν τέτοιο. Θέλουμε το γέλιο σας. Ναι, το γέλιο. Ο αδελφός της. Αλλά θα έρθει για ψώνι. Επόμενος. Μην λέτε τίποτα, αρκεί να έρθετε στο fix. Ινάρτ! Να μην βγάζει νόημα αυτό που λέω, Ναι, ναι. Αυτό, βασικά ούτως ή άλλως, άμα δεν... Ναι. Τσιβό! Και μην κάνετε πως το καταλαβαίνετε. Όχι, όχι. Απλώς κάνω. Περίμενε. Καλησπέρα σας, φίλες και φίλοι του Comedy Women Show! Δεν κοιτάς τα μούτρα σου που έχεις 20 χρόνια σχέση. What? Ψέματα! Είναι η μάνα μου. Δεν μπορώ άλλο! Μην το τραγουδήσεις, περίμενε. Σύμφωνα με τους νέους κανόνες του Comedy Woman Show, όποιος δεν παρευρεθεί στην παράσταση 8 Μαρτίου το Σάββατο, θα υποστεί τις συνέπειες. Κάνε μπεν. Μου χαλάς τα μαλλιά. Μπεν! Κλείς τα μάτια. Λοιπόν, είμαστε η Comedy Women Show και σας περιμένουμε όλους και όλες το Σάββατο 8 Μαρτίου στο Fixing Art. Γιατί το Σάββατο δεν γιορτάζουμε μόνο εμείς τα γενέθλιά μας, αλλά γιορτάζουν όλες